Γυρίσεις τελείως. Ας δεν γίνει, δεν το πειράζει καθόλου. Ας τι θέλει, θα μας κάνει έτσι, θα μας φύγει. Δεν φύγει έτσι. Αλλά δεν ζωρίζει το μοτέρ, όχι. Δεν ζωρίζει το μοτέρ. Δεν έχει καμία για το μοτέρ. Όχι δεν να σηκώνει το μοτέρ. Γιατί είναι από εκεί. Δεν πάει ευθεία, σηκώνεται. I was clean yesterday. No, for the family. Λεβατά κατσουνάκια με τα χυσιμέρι. Τα κατσουνάκια να χωριστά, τα πλευράκια. Ωραία. Να σε καλά. Γεια. Λοιπόν, έχω ένα φίλο το οποίο είναι μαγνητολόγος. Και κάθε φορά που θα με πάρει μια μήνυμα την άλλη. Χορευτής από τους παλιούς χορευτές. Στους κονδύλους ταξιούχους. Τον είχα πουλάκι μου στην Αθήνα. Και αυτός τώρα πρέπει να είναι 70. Αλλά είναι... Τότε σας πρωτοτόρια τη γυναίκα μου και διαζόμουν στο μικρό ήμουνα με υπομονή. Στο μεγάλο σου την έσκασε. Στο μεγάλο σου την έσκασε, ναι. Αλλά αυτός είναι ολόιδιος ο μικρούλης. Σίδα, Ο λόφτης το σου μοιάζει αυτό το παιδί. Πώς το είδησε. Για να βρω την ομορφιά μου λέει, σιγά. Να είσαι καλά. Δεν είσαι τα πουγέρα σας. Να είσαι καλά, επειδή είναι από την χαρά, για μια κοπέλια του Γιώργη. Εδώ Γιάννης Είναι το relax. Παπάκι μαμά θα είναι. Αλλά